Ενημερωτικά αρχεία ΕΟΑ. Βουλευτικές εκλογές στην Ελλάδα, 1985. Πληροφορίες. Βουλευτικές εκλογές Ιουνίου 1985. Μετάδοση των αποτελεσμάτων και άσκηση εκλογικού δικαιώματος από προέδρους κομμάτων. Φωτογραφίες. Αποσπάσματα που χρησιμοποιούμε στο βίντεο. Συγκρότημα Σχολείων Αχαΐας 3. Πηγές. Επιμέλεια κειμένου και βίντεο Αγγελική και Ναταλία. Ηχογράφηση Μιράντα, 56ο Γυμνάσιο Αθήνας. Συντακτική και φωτογραφική ομάδα εργαστηρίου πληροφορικής. Πολυμέσα πληροφορική, σχολικό έτος 2024-2025.